Δεν κουραστήκαμε, δεν υποχωρούμε. Δεν σου αρκεί η απάντηση, μη περιμένεις άλλη. Την κουβαλάς μέσα σου. Μιλάς, για ποιο πράγμα? Για θυσίες, για αίμα, για πίκρα, για διχόνοια, για καταστροφή? Είσαι λάθος όμως. Η θυσία είναι δεδομένη, θυμάσαι? Το αίμα είναι κίτρινο ακόμα. Μη κάνεις πως δεν το βλέπεις. Για την πίκρα τι να σου πω? Την ίδια φτύνουμε κάθε πρωί. Ξεχνάς όμως και μιλάς για διχασμό και καταστροφή. Ξεχνάς όμως γιατί σε βολεύει να μένεις εκεί. Ξεχνάς και φέρνεις τον Θεό του πολέμου στα μέτρα σου. Αυτός όμως το ξέρεις, ούτε διχάζεται ούτε καταστρέφεται. Γνωρίζει, το έχουμε πει και εγώ και κυρίως εσύ. Σε γήπεδα, σε σχολεία, σε καφενεία, σε παρέες. Του το έχεις γράψει και σε ένα τοίχο, θυμάσαι? Φοβάσαι? Μη φοβάσαι. Η ελπίδα και ο φόβος κάνουν τον άνθρωπο υποτελή. Τον κάνουν να σέρνεται και να παρακαλάει. Αυτά δεν ταιριάζουν σε έναν αριανό. Δεν ασχολείσαι λες. Τι να σου πω γι' αυτό? Κάποιος είχε πει ότι η φυγή δεν είναι νίκη. Ότι το όνειρο είναι τεμπελιά. Μόνο το έργο μετράει και γράφει. Σταμάτα να ονειρεύεσαι, δούλεψε για το όνειρό σου. Μου λες βαρέθηκες να ματώνεις, να διαλύεσαι. Σε καταστρέφει αυτό το πράγμα. Αν δεν καώ εγώ όμως, αν δεν καείς κι εσύ, πώς θα γίνει το σκοτάδι φως? Ξέρεις, φοβούνται γιατί δεν παίζουμε το παιχνίδι τους. Και ξέρεις πού σε αυτόν? Θέλουν δεν θέλουν όμως θα έρθουν κι άλλα, πιο μεγάλα. Δεν θα σου πω τι έγινε στην Πάτρα ή στη Ρώμη ή κάπου αλλού. Δεν προσπαθώ να σε πείσω. Από κάπου άκουσες κι εσύ τον όρκο. Μπορεί να φώναζες, εσύ να έκλαιγες. Μπορεί να τον άκουσες παθητικά από μια τηλεόραση. Μια ζωή μαζί σου, του είπες όμως. Άρη, χτύπη σου, μια ζωή μαζί σου. Άρη, χτύπη σου, μια ζωή μαζί σου. Ξέρεις ότι τρέμουν που νιώθουμε έτσι? Όταν δεν μπορείς να γκρεμίσεις κάτι το φοβάσαι. Είναι πιο δυνατό από σένα. Και πώς να γκρεμίσεις τόσο συναίσθημα, τόσο πάθος που μας έχει χαλιβώσει? Δες το, κάθετα τάραχος και ακλόνητος. Εσύ γιατί πανικοβλήθηκες? Λες και δεν ξέρεις ποιος είναι δίπλα του, μαζί σου, μέσα στα πνευμόνια σου. Ξέρεις γιατί είναι γυμνός και δεν φοράει την πανοπλία του? Δεν του χρειάζεται, έχει εσένα. Και ξέρει ότι όλοι οι άλλοι λαοί είναι λίγοι μπροστά στον αριανό. Πίστεψέ με, δεν υπάρχει μεγαλύτερη δύναμη στον κόσμο από το να είσαι ο παδός του Άρη. Δεν κοπάζει αυτή η φλόγα ποτέ, είναι ανίκητη.